Peter Sargent εδώ και σήμερα θα σας κάνω ένα PC build με περίπου 2.000 ευρώ. Περίπου, όχι κάτι. Μην νομίζετε τίποτα, ότι είναι παραπάνω. Είναι λίγο λιγότερο. Και είναι 1917 και μισό. Ξεκινάμε. Για επεξεργαστή έβαλα ένα Intel Core i7 5820K 33 Kids 3,3. Για μητρική έβαλα την ASRock X99 Extreme 4 και μνήμες Crucial 16GB 4x4 DDR4. Από το καταλάβατε, εξεργαστής i7 5820K είναι 211 3 socket, το καινούριο με το DDR4. Για κάρτα γραφικών έβγαλα μια Asus GeForce GTX 980 4GB DDR5 PCIe. Για τροφοδοτικό έβαλα το EVGA 50B Bronze Power Supply 500W. Κάποιοι θα πείτε ότι δεν είναι αρκετό. Είναι και παρά είναι. Γιατί σύμφωνα με την Cooler Master που έχει ένα ωραίο calculator για να υπολογίσω στη μητρική, το λιγότερο είναι 420W και αυτό είναι 500, οπότε κάποια στιγμή άμα χρειαστεί κάνα upgrade, ό,τι πρέπει. Αυτό έχω να πω. Ναι. Τι άλλο? Α, ναι. Κουτί βάλαμε Corsair Obsidian 350D Black. Ναι, έχει νομίζω άσπρο. Πες να έχει και χωρίς παραθυράκι. Δεν ξέρω, πείτε μου, δείτε και πείτε μου. Corsair για... υδρόψυξη, αλλά να ξέρετε. Corsair Hydro Series H1080i H1000i H100i, sorry. Ναι, και για να το κάνουμε push pull, προσοχή, προτείνω push pull. Θα μου πείτε γιατί Πέτρας δεν το προτείνεις, συγγνώμη. Γιατί push pull έχει μια αρκετά μεγάλη διαφορά στη θερμοκρασία, γιατί παίρνει αέρα κανονικό από μέσα του κουτί και κρύο από πάνω, οπότε κρυώνει καλύτερα τον επεξεργαστή και δεν είπα σκληρούς. Τέλος πάντων, ναι. Για σκληρούς έβαλα έναν SSD και έναν HDD, δηλαδή στερεό, όχι, μηχανικό, sorry. Για μηχανικό έβαλα έναν Western Digital Caviar Green 1TB Charge 3. Και για SSD έβαλα έναν Crucial MX100 128GB 43 SSD. Και η τιμή του όλο αυτό είναι 1917 ευρώ. Τώρα θα μου πείτε, wow, αυτά δεν είναι πολλά. Γκριμείτε, όχι. Υπάρχουν άλλα που είναι πιο ακριβά. Κάποιοι πλήρωσαν περίπου τα ίδια και δεν έβαλαν κούκκες. Ήταν κάποιοι YouTubers, οι οποίοι η Cooler Master νομίζω τους έστειλε το τροφοδοτικό, ένα stacker, νομίζω HAF stacker, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, και δύο καινούργιες υδροψύξεις για το κουτιά. Ναι, αυτό που πλήρωσαν είναι τον επεξεργαστή, τους σκληρούς που είχαν ήδη, τις κάτι γραφικό που είχαν ήδη και τις μνήμες, τίποτα άλλο. Ναι, τέλος πάντων. Οπότε, άμα έχετε, ξέρω εγώ, κάποια πράγματα έτοιμα, δηλαδή έχετε το κουτί σας ή και ένα τροφοδοτικό,
και σκληρούς, δεν ξέρω, μπορεί να έχετε έναν ίδιο μηχανικό και δεν θέλετε να πάρετε άλλο, πάρτε του. Λιτώνονται χρήματα έτσι. Δεν είναι δηλαδή παίρνω καινούρια και τα παλιά μέρους στην άκρη. Άμα θέλετε βέβαια μπορείτε να πάρετε και αυτά και να έχετε και τα παλιά, γιατί έχει νομίζω έχει αρκετά το EVGA, το αποδοτικό, έχει αρκετά για SATA. Οπότε μπορείτε να βάλετε και DVD, το οποίο δεν έβαλα. Είδα την νόμου. Είμαστε καινούργιοι άνθρωποι, δεν έχουμε. Ναι. Πλακές λέω τώρα, αλλά ναι. Α, μπορεί να πάρει μέχρι 64 γίγα. Πόσα έχει? 10 SATA 3. Να καταλάβετε δηλαδή τι εννοώ. Α, έχει και M2. Είναι λίγο άχρηστο. S32. Άμα το βρείτε χρήσιμο, χρησιμοποιήστε το. Άμα όχι, δεν ξέρω, κάντε ό,τι θέλετε. Μπορείτε παράδειγμα να βγάλετε το SSD και να βάλετε ένα M2. SSD. Να, παράδειγμα, κάτσε να δω. Θα το δω αργότερα. Ήμουν ο Πέτρος Ερζέντ. Γεια σας.